Λοιπόν, επιστρέψαμε. Επιστρέψαμε για να παρουσιάσουμε, να εγκαινιάσουμε μια νέα ενότητα. Η οποία περιλαμβάνει μίνι συνεντεύξεις με υποψηφίους ευρωβουλευτές. Για να τους γνωρίσουμε κι εμείς, να τους γνωρίσετε κι εσείς. Η χρονική επιλογή και η σειρά εντελώς τυχαία, έτσι, για να μην παρεξηγούμαστε. Προκειμένου όταν έρθει εκείνη η ώρα της κάλπης, να ρίξετε την ψήφο σας συνειδητά και συνειδητοποιημένα, θα πω εγώ. Λοιπόν, πάμε να γνωρίσουμε τον κύριο Νίκο Κανελάκη. Νίκο Κανελάκη, υποψήφιο ευρωβουλευτή με τους Δημοκράτες. Με τους Δημοκράτες του Ανδρέα Λοβέρδου. Καλημέρα σας. Καλή σας ημέρα. Καλώς ήρθατε. Καλημέρα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και τους δύο, γιατί είναι σημαντικό για μας που είμαστε νέο κόμμα να έχουμε φωνή στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Είναι 8 κόμματα στη Βουλή και τα μικρότερα κόμματα δυστυχώς δεν έχουν τόσο χρόνο. Το One είναι εδώ για όλους. Το ξέρω και σας ευχαριστώ ιδιαίτερα. Ναι. Για πείτε μας λοιπόν, μετά από τόσα χρόνια που ασχοληθήκατε με την αυτοδιοίκηση, αποφασίζετε να βάλετε πλώρη για Ευρωβουλή και δει με τους Δημοκράτες του Ανδρέα Λοβέρδου. Πώς και το αποφασίσατε? Κοιτάξτε, το κύκλο μου στην τοπική αυτοδιοίκηση νομίζω ότι τον έχω κλείσει. 25 συναπτά έτη ήμουν παρόν, έχω υπηρετήσει σε πολλές θέσεις. Θέλω να προσφέρω στη χώρα μου. Και θεωρώ ότι... Φιλοθέη, να πούμε, έτσι. Που είχατε, στο Δήμο Φιλοθέης Ψυχικού, ναι, ήμουν και υποψήφιος δήμαρχος. Έκλεισα τον κύκλο μου και θεωρώ ότι υπάρχουν εξελίξεις πολιτικές που πρέπει να είμαστε παρόντες. Πρέπει να δώσουμε το στίγμα μας. Και πραγματικά η κίνηση του Ανδρέα του Λοβέρδου είναι σημαντική και πιστέψτε με, στα επόμενα χρόνια θα την ακούμε συχνά και δεν θα είναι μία κίνηση, θα είναι ένα κόμμα το οποίο καλύπτει ένα σημαντικό κενό που υπάρχει αυτή τη στιγμή, το χώρο του κέντρου. Δηλαδή... Άρα απευθύνεστε εκεί, έτσι. Η δεξαμενή είναι αυτή, συγγνώμη Ματινά μου. Η δεξαμενή είναι αυτή, όπως το είπε και ο Ανδρέας Λοβέρδος, ο πρόεδρος του κόμματός σας, από την πρώτη συνέντευξη τύπου που έδωσε. Ότι δηλαδή εμείς δεν είμαστε αριστερά, εμείς στοχεύουμε στους ψηφοφόρους Νέας Δημοκρατίας και ΠΑΣΟΚ, που σημαίνει κεντροδεξιά. Σωστά? Όχι ακριβώς. Όχι ακριβώς. Ούτε αριστερά, ούτε δεξιά. Κέντρο. Καθαρά κέντρο. Καθαρά κέντρο. Το κέντρο υπήρξε μια ιστορική παράταξη στη χώρα. Δεν αμφισβητείται από κανέναν. Έτσι, να πάμε στον Ανένδοτο, να πάμε στον Γεώργιο Παπανδρέου, να πάμε στον Ελευθέριο Βενιζέλο, να πάμε στον Χαρίλαο Τρικούπη. Έχει προσφέρει στη χώρα και είναι η φωνή της κοινής λογικής, η φωνή της μετριοπάθειας. Είναι οι πρακτικές λύσεις. Συγκεκριμένα θέλετε να μας πείτε, για παράδειγμα, σε σχέση με ένα θέμα ευρωπαϊκό, τη δική σας την προσέγγιση και οπτική? Σε σχέση με... Το λέω για να το κάνει ο κόσμος εικόνα και πιο συγκεκριμένο, για να τον βοηθήσουμε. Κοιτάξτε να δείτε, το ότι είμαστε κέντρο δεν σημαίνει ότι απορρίπτουμε τα πάντα. Εμείς οτιδήποτε θετικό γίνεται θα το επικροτήσουμε και οτιδήποτε είναι αντίθετο στα συμφέροντα της χώρας μας θα το βροντερά, θα σταθούμε απέναντι. Αυτό είναι σαφές. Να σας πω μία θέση, επειδή με ρωτήσατε. Βεβαίως. Για παράδειγμα, στα μη κρατικά πανεπιστήμια, η θέση μας είναι 100% υπέρ. Στα επιμέρους θέματα έχουμε διαφωνίες με την κυβέρνηση. Και εκεί θα υψώσουμε τη φωνή μας. Όχι όμως επί της αρχής, όπως για παράδειγμα έκανε το ΠΑΣΟΚ. Που δεν μπορώ να καταλάβω γιατί πήρε αυτή τη θέση. Να σας το πω, μετακινήθηκε αριστερότερα και σε κάτι το οποίο θα έπρεπε να είναι αυτονόητο. Άρα θέλετε να κάνετε ουσιαστική αντιπολίτευση και όχι αντιπολίτευση για την αντιπολίτευση. Ακριβώς. Αυτό μας λέτε. Η αντιπολίτευση η οποία θέλουμε να κάνουμε, δεν θέλουμε να είναι στήρα. Θέλουμε να είναι ουσιαστική, να φέρει προτάσεις και να δίνει και δυνατότητες συνεργασίας. Αυτό το μετακινήθηκε αριστερότερα, το έχει πει και ο κύριος Λοβέρδος ως ένα βασική αιτία που τον έφερε εκτός ΠΑΣΟΚ, ότι έχει κάνει μετακίνηση προς τα αριστερά. Άρα είναι κάτι το οποίο προφανώς δεν μπορούν να το πρεσβεύουν οι Δημοκράτες και κανένας από εσάς, έτσι. Προφανέστατο είναι ότι το ΠΑΣΟΚ έχει μετακινηθεί προς τα αριστερά και θα έλεγα, το είπε και προχτές ο Ανδρέας Λοβέρδος, μάλλον και προς το προσδιόριστο. Πάντως δεν εκφράζει ούτε τον Ανδρέα το Λοβέρδο, ούτε πολύ περισσότερο εμάς. Οι θέσεις μας, σας ξαναλέω, είναι καθαρά στο κέντρο. Το κέντρο είναι μια ιστορική παράταξη η οποία πρέπει να αναβιώσει για το καλό της χώρας. Αυτή τη στιγμή δυστυχώς μονοπολείται το κέντρο από τον κύριο Μητσοτάκη. Και τα μονοπόλια, να ξέρετε, δεν είναι κάτι καλό. Πρέπει να υπάρχουν οι δεύτερες, τρίτες, τέταρτες απόψεις. Βέβαια, πρέπει να υπάρχει αντιπολίτευση ουσιαστική για τη χώρα. Ο στόχος των Δημοκρατών είναι το 3% που εξήγηλε ο Πρόεδρος. Ο στόχος των Δημοκρατών είναι να πάμε όσο το δυνατόν καλύτερα γίνεται. Ναι, ενώ η βάση του το 3, ας πούμε, και πάνω. Εμείς θέλουμε σαφέστατα το 3 και αυτό που είναι, ας το πούμε, η στόχευσή μας είναι να είμαστε το μεγαλύτερο από τα μικρά κόμματα. Αν είναι δυνατόν να ξεπεράσουμε κατά πολύ το 3% και να διεκδικήσουμε και μια δεύτερη έδρα στην Ευρωβουλή.
Πόσο δύσκολο είναι για ένα νέο υποψήφιο σε αυτό το κομμάτι να φαντάζομαι είναι διπλά δύσκολο, το αντιλαμβανόμαστε όλοι, να επιλέγει και να επιλέγεται. Να είναι στις στρατεύσιμος από ένα μικρότερο κόμμα που δεν έχει αέρα νίκης εννοώ υψηλών ποσοστών, εν πάση περιπτώσει. Άρα θα έχει αέρα νίκης αν περάσετε πρώτοι από τα μικρά όλα, έτσι. Αυτό είναι, εγώ γενικά είμαι της αμερικανικής σχολής. Είμαι φύση και θέση αισιόδοξη, οπότε δεν βάζεις πλώρη αν δεν έχεις και θετική. Σύμφωνη Ματίνα μου, αλλά κάνω πρωταθλητισμό από πιο κάτω. Έτσι, δεν κάνω πρωταθλητισμό πάνω, κάνω από πιο κάτω. Να βάλω άλλους από κάτω. Σας λέω, θα μας ακούτε για πολλά χρόνια. Είμαι πολύ αισιόδοξος. Μακάρι. Μπορεί να μην έχουμε στο κόμμα μας. Είναι ενδιαφέρουσα στην πολιτική ζωή. Μπορεί να μην έχουμε στο κόμμα μας celebrities και ανθρώπους οι οποίοι έχουν μεγάλη δημοσιότητα. Έχουμε όμως ανθρώπους καθαρούς, ανθρώπους που όλοι έχουν επάγγελμα, όλοι έχουν ένσημα. Είστε μηχανικός, έτσι. Εγώ είμαι πολιτικός μηχανικός, βέβαια. Όλοι οι συνάδελφοι υποψήφιοι στους Δημοκράτες έχουν επάγγελμα. Δεν είναι επαγγελματίες πολιτικοί. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και όλοι έχουμε διάθεση για τον κοινό σκοπό. Δηλαδή, αυτό είναι το σημαντικό. Το πρόβλημα που σας λέω ότι υπάρχει. Αυτό που είπατε πάντως είναι πολύ βασικό και ουσιαστικό. Ότι είστε άνθρωποι με ένσημα. Δηλαδή, πρέπει ο κάθε ένας να έχει εργαστεί στον τομέα του, να έχει εκπαιδευτεί, να έχει τροχίσει πράγματα και ικανότητες για να μπορέσει να προσφέρει την επόμενη μέρα. Και σε μια τόσο υψηλή απαιτητική πίστα όπως είναι το Ευρωκοινοβούλιο. Ακριβώς, γιατί όλοι αυτοί οι άνθρωποι μπορούν να προσφέρουν ουσιαστικά και στην παραγωγή των θέσεων του κόμματος, αλλά και κάποιοι από εμάς θεωρώ ότι θα εκλεγούν. Εγώ θεωρώ ότι είμαστε με μία με δύο έδρες. Να μπορούν να εκπροσωπήσουν αξιοπρεπώς τη χώρα τους. Να υψώσουν μία φωνή. Δεν λέω ότι θα αλλάξουμε τα πάντα, δεν θα αλλάξουμε τον κόσμο, δεν θα αλλάξουμε την Ευρώπη. Αλλά μία ακόμα φωνή προστιθέμενη, η οποία έχει δυνατότητες, είναι καλό να μπει μέσα στην Ευρωβουλή. Το προεκλογικό σας φυλάδιο σαν Νίκος Κανελλάκης, τι είναι αυτό το οποίο δίνει σαν μότο ή σαν πεποίθηση, σαν. Τα συγκριτικά σας πλεονεκτήματα έναντι των υπολείπων. Πείτε ότι αύριο σας ψηφίζει ο ελληνικός λαός και πάτε στην Ευρωβουλή. Κοιτάξτε, να δείτε, εγώ θεωρώ ότι. Αν μιλάτε σε προσωπικό επίπεδο, γιατί είναι σαφές ότι. Σε προσωπικό και συνάρτηση με τους Δημοκράτες. Να σας μάθει και ο κόσμος. Σας ξέρουν ήδη πολλοί και όσοι έχω δώσει δείγματα γραφής. Να σας μάθουν ευρέως. Έχω δώσει δείγματα γραφής στην τοπική αυτοδιοίκηση. Ναι, αλλά τώρα ανοίγεται πολύ. Απλώς τα φτερά σας πολύ περισσότερο. Βεβαίως. Είμαι πολιτικός μηχανικός. Έχω ασχοληθεί με τα περιβαλλοντικά θέματα. Και ξέρετε, λόγω της κλιματικής αλλαγής, αυτά τα ζητούμενα πρέπει να είναι πρώτα. Διότι εάν δεν έχεις σοβαρές απόψεις και αν δεν έχεις σοβαρές παρεμβάσεις κάνει ως Ευρωπαϊκή Ένωση, θα έχουμε πρόβλημα στον πλανήτη ευρύτερα. Σε αυτό το σημείο θεωρώ ότι έχω ένα συγκριτικό πλεονέκτημα, έχω άποψη, έχω γνώση, έχω τεχνογνωσία και μπορώ να προσφέρω. Αλλά και όχι μόνο. Και όχι μόνο, έτσι. Δεν είναι μόνο τα ενεργειακά. Ναι. Δεν είναι μόνο τα ενεργειακά. Πρέπει να ρωτήσατε ένα συγκριτικό πλεονέκτημα. Ναι, είναι σημαντικό αυτό. Οπωσδήποτε. Είναι για την κλιματική αλλαγή. Εδώ βλέπετε τι γίνεται. Εγώ θα σας έλεγα. Βλέπουμε όλοι. Το ζούμε. Το θέμα των δημοκρατικών θεσμών είναι σημαντικό. Το ότι ανεβαίνει αυτή τη στιγμή, για να ξεφύγω και λίγο, η ακροδεξιά. Υπήρξε και θέμα στο Ευρωκοινοβούλιο σε σχέση με εμάς. Αναφέρομαι στο ψήφισμα εναντίον της Ελλάδος και σε σχέση με το κράτος δικαίου και τους δημοκρατικούς θεσμούς στη χώρα. Οποιοςδήποτε Έλληνας προωθεί τέτοια ψηφίσματα για τη χώρα του, δυστυχώς για μένα είναι καταδικαστέος. Δεν δέχομαι σε καμία περίπτωση να κάνω κακό στη χώρα μου. Και αυτό κάνει κακό στη χώρα μου. Αυτά τα ψηφίσματα και όσοι υποκίνησαν τέτοια ψηφίσματα είναι απαράδεκτα. Είναι απαράδεκτα. Μας πάνε πολύ πίσω. Πραγματικά με θλίβουν. Εγώ, αν ήμουν Ευρωβουλευτής, ποτέ σε καμία περίπτωση δεν θα προχωρούσα σε τέτοιες κινήσεις. Ξέρετε, απλά ενίοτε κάποιοι βάζουν πάνω από το καλό και το συμφέρον της χώρας τις προσωπικές τους ατζέντες και τις κομματικές ταυτότητες, βέβαια. Που δεν θα έπρεπε, γιατί εκεί όσοι εκλεγούν και πάνε πρέπει να έχουν σημαία, να έχουν παντιέρα το εθνικό συμφέρον, το συμφέρον της Ελλάδος. Μα νομίζω ότι ο κόσμος, εμείς γι' αυτό ψηφίζουμε. Ψηφίζουμε για το καλό της πατρίδας. Προφανώς, εμείς ως δημοκράτες πάντα βάζουμε το καλό της πατρίδας και σας ξαναλέω, το θετικό θα το επικροτήσουμε και θα έχουμε πρόταση συγκεκριμένη. Δεν κάνουμε στήρα αντιπολίτευση. Ένας λόγος που έχει κατακαιρματιστεί η αντιπολίτευση στη χώρα μας σήμερα είναι γιατί είναι ένα διαρκές όχι. Ένας αρνητισμός, μεγαλοστομίες και μια αντιπολίτευση που κανένας δεν καταλαβαίνει. Γι' αυτό έχεις μια μονοκρατορία, μια παντοκρατορία του Μητσοτάκη, ο οποίος είναι στην καταλληλότητα για πρωθυπουργός πρώτος με 40% και ο δεύτερος παίρνει 8, 6, 5%.
Αυτό πρέπει να το ξεπεράσουμε. Και καμιά φορά πρώτος γίνεται ο κανένας. Και καμιά φορά πρώτος γίνεται ο κανένας. Σε κάποιες από τις τελευταίες δημοσκοπήσεις. Βεβαίως, το είδα. Στην τελευταία ισοφάρισαν, πάτσισαν εκεί και εκεί, τα 33 κομμάτια. Είναι πολύ ψηλά πάντως ο κανένας. Και ο ένας και ο άλλος. Να σας πω τώρα προεκλογικά, πού μπορεί κάποιος, πώς θα κινηθείτε για να σας συναντήσει κάποιος να μάθει τις θέσεις, τις απόψεις σας. Θα λιώσει παπούτσια ο κ. Κανελάκης τώρα. Όπως το λέει ο κύριος Χαρμύρης, πραγματικά εμείς οι δημοκράτες θα λιώσουμε παπούτσια. Επειδή ακριβώς δεν έχουμε. Ήρθε και μια νέα παράταξη, οπότε εκ των πραγμάτων χρειάζεται να βρεθείτε κοντά στον κόσμο. Εκεί από το Δημότυχο που ήταν. Πρέπει να μας γνωρίσει ο κόσμος. Ναι, πραγματικά, όπως πολύ ωραία βλέπω την εικόνα του Ανδρέα του Λοβέρδου από τον Εύρο, θα λιώσουμε παπούτσια, θα περπατήσουμε όλη τη χώρα στις επόμενες 50-51 μέρες που είναι για τις εκλογές. Θα κάνουμε περιοδίες σε όλη την Ελλάδα. Ναι. Θα μιλήσουμε με τον κόσμο, θα μεταφέρουμε τις απόψεις μας. Θα βγούμε όσο το δυνατόν περισσότερο, μας δίνετε ευκαιρία και το One Channel είναι ανοιχτό και σας ευχαριστώ πραγματικά δημόσια για άλλη μια φορά. Να είστε καλά. Να προβάλλουμε τις απόψεις μας και να σας πω κάτι το οποίο ενδεχομένως δεν ξέρετε. Σαν κόμμα έχουμε αρχίσει, έχουμε μια πολύ ωραία ομάδα εργασίας, η οποία λέγεται Λοιπόν. Με ανθρώπους οι οποίοι είναι επιστήμονες και καταρτίζουν τις θέσεις του κόμματος για όλα τα θέματα. Αυτό υπάρχει και διαδικτυακά, φαντάζομαι. Επιστημονική ομάδα δηλαδή. Όχι μόνο επιστημονική ομάδα παραγωγής θέσεων. Αλλά για παράδειγμα. Think tanks. Δεν είναι think tanks. Είναι καθαρά ομάδες παραγωγής πολιτικών θέσεων. Πού τα εντοπίζουμε αυτά, κύριε Καρελάκη, στην ιστοσελίδα της Παρατάξεως? Αυτά στην ιστοσελίδα της Παρατάξεως. Οποιοδήποτε πολίτης θέλει να βοηθήσει την προσπάθειά μας, μπορεί να κάνει μία αίτηση διαδικτυακά και να γίνει μέλος του Λοιπόν. Ήδη έχουν παραχθεί θέσεις για την υπογεννητικότητα. Ωραιότατα. Είστε ανοιχτοί λοιπόν. Είμαστε ανοιχτοί, βέβαια. Σε κόσμο, νέα μέλη, αλληλεπίδραση. Πολύ ευτυχές αυτό. Και δουλεύουμε πολύ σε αυτό το κομμάτι. Μπράβο. Καλή δύναμη, καλή επιτυχία. Κύριος Νίκος Καρελάκης, υποψήφιος ευρωβουλευτής με τους Δημοκράτες. Πολύ καλή επιτυχία από εμάς. Να είστε καλά, σε ευχαριστώ ιδιαίτερα και τους δύο. Να είστε καλά και εμείς ευχαριστούμε, κύριε Καρελάκη. Ευχαριστούμε. Καλή σας επιτυχία.